Καλησπέρα σας. Όπως είπε και ο κύριος Στεφανόπουλος, ο κύριος Παυλέας δεν μπορούσε να είναι σήμερα εδώ και έτσι ανέλαβα εγώ να κάνω μία παρουσίαση για το πώς η Γενική Γραμματεία Έρευνας και Τεχνολογίας έχει ξεκινήσει το σχεδιασμό για τη χρηματοδότηση της βιοιατρικής έρευνας στο επόμενο πρόγραμμα πλαίσιο. Θα τα περάσω λίγο γρήγορα γιατί τα slides που είναι αρκετά και δεν υπάρχει ο χρόνος που θα χρειαζόταν για να σας τα πω όλα. Λοιπόν, μιλάμε για το ΕΣΠΑ 2014-2020, το οποίο θα μπορούσε να πει κανείς ότι έχει τρία κομμάτια. Το ένα είναι το ΕΣΠΑ, το άλλο είναι η έξυπνη ευφυής εξειδίκευση, που προϋποθέτει την ύπαρξη μιας εθνικής στρατηγικής για την έρευνα και την καινοτομία και μετά είναι και τα επιχειρησιακά προγράμματα που θα εξειδικεύονται πλέον σε κάθε Υπουργείο. Η έξυπνη εξειδίκευση, μπορεί να, η ευφυής εξειδίκευση, για αυτούς που δεν είναι πολύ εξοικειωμένοι με την ορολογία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αναφέρεται σε μία προσέγγιση πολιτικής για την έρευνα και την καινοτομία που δεν έχει μόνο παρεμβάσεις οριζόντιες, αλλά γίνεται μία προτεραιοποίηση των δραστηριοτήτων και η προτεραιοποίηση αυτή βασίζεται σε ήδη υπάρχουσες δράσεις. Δηλαδή, δεν ξεκινάς από το μηδέν, ξεκινάς να αναπτύξεις παραπάνω κάτι που ήδη υπάρχει. Είναι μία δυναμική προσέγγιση, δηλαδή, στα επόμενα 5 χρόνια η στρατηγική αυτή θα αναπτύσσεται συνέχεια, ανάλογα με τα καινούργια δεδομένα που θα υπάρχουν. Και εγκρίθηκε από την κυβέρνηση στις 27 Οκτώβου του 2015 και έχει εγκριθεί και από την Ευρωπαϊκή Ένωση στις 22 Οκτωβρίου. Γιατί ξέρετε, αυτά είναι τα χρήματα που έρχονται στην Ελλάδα μέσω των διαρθρωτικών ταμείων. Εδώ, στο ιστόγραμμα αυτό, φαίνεται ο στόχος, ο εθνικός, που έχει μπει για την χρηματοδότηση της έρευνας για το 2020. Είμαστε σήμερα στο 0,8%. Ο στόχος είναι να φτάσουμε στο 1,2. Οι πορτοκαλί στήλες που βλέπετε αφορούν στον ιδιωτικό τομέα. Είναι στο 0,27%. Είναι πάρα πολύ χαμηλή η επένδυση που κάνει ο ιδιωτικός τομέας στην έρευνα στην Ελλάδα. Και έχει τεθεί ένας ρεαλιστικός στόχος που είναι γύρω στο 0,38% μέχρι το 2020. Θα τα περάσω λίγο πιο γρήγορα. Υπάρχουν τρεις άξονες στους οποίους θα κινηθεί το εθνικό πρόγραμμα. Είναι η μία αφορά στην επένδυση σε νέα γνώση. Θα μπορούσε να πει κανείς ότι αυτά θα είναι προκηρύξεις για να χρηματοδοτηθούν ερευνητικά έργα τα οποία είναι πιο κοντά στη βασική έρευνα. Στη μέση βλέπετε επένδυση στην έρευνα και στην καινοτομία. Εκεί πλέον μπαίνει και ο ιδιωτικός τομέας. Και επίσης θα προβλέπονται δημιουργίες spin-off, startups κτλ. Και η τρίτη στήλη αφορά πλέον τη χρηματοδότηση. Θα υπάρχουν εργαλεία που θα βοηθούν τον ιδιωτικό τομέα, κατά κύριο λόγο, να επενδύσει σε έρευνα. Αυτά είναι σε γενικές γραμμές τα ποσά. Φαντάζομαι ότι οι παρουσιάσεις θα είναι αναρτημένες, θα μπορείτε να τις δείτε. Δεν θέλω να φάω άλλο χρόνο σε αυτό, γιατί θα σας πω που θέλω. Σε αυτό το διάγραμμα βλέπετε ότι οι βιοεπιστήμες θα έχουν το 16% του συνολικού προγράμματος. Αυτή τη στιγμή προτεραιότητα για την Ελλάδα δίνεται στην αγροδιατροφή που θα πάρει το 23%. Συγγνώμη, το κάνω λίγο πιο γρήγορα. Ο τρόπος που δούλεψε η Γενική Γραμματεία για να βγάλει το καινούριο, ας πούμε, πρόγραμμα ήταν ο εξής. Θυμίζει για όσους είναι εξοικειωμένοι τις πλατφόρμες που είχε κάνει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή παλαιότερα. Με ποια έννοια, ότι κλήθησαν πανεπιστήμια, ερευνητικά κέντρα και ο ιδιωτικός τομέας να φτιάξουν το πρόγραμμα. Αυτό έγινε, καταρχήν έγινε μια συνάντηση, υπήρξαν κάποια ερωτηματολόγια. Με βάση τις απαντήσεις στα ερωτηματολόγια που εστάλησαν, προσδιορίστηκαν οι προτεραιότητες.
Αυτή είναι η SWOT ανάλυση που είχε γίνει. Λοιπόν, και εδώ βλέπετε τις προτεραιότητες. Δεν έχει μεγάλη σημασία πώς ονομάζονταν οι αλυσίδες αξίας, οτιδήποτε τέτοιο. Στην πρώτη στήλη προς τα αριστερά, όπως το κοιτάτε, βλέπετε τις προτεραιότητες που τέθηκαν από αυτούς που συμμετείχαν στην πλατφόρμα. Και πρώτο έβγαινε τα φαρμακευτικά προϊόντα και οι ιατρικές τεχνολογίες, γιατί αυτό βέβαια έμπαινε σαν προτεραιότητα από τον, κυρίως από τις φαρμακευτικές εταιρείες. Στη συνέχεια αρχίζει κάπως η εξειδίκευση, αν θέλετε, αυτών των προτεραιοτήτων. Βλέπετε ότι υπάρχει ανάπτυξη, τεχνολογία, νέα εργαλεία και στην δεξιά στήλη τίθενται πλέον οι προτεραιότητες, είναι περίπου όπως θα γίνουν θεωρητικά, θα εξειδικευθούν οι προκηρύξεις. Εκεί βλέπετε ότι υπάρχουν και πιο ερευνητικά θέματα, γιατί είναι αυτά που βάλανε τα ερευνητικά κέντρα και τα πανεπιστήμια. Δηλαδή, αν θυμάμαι καλά, γιατί δεν το βλέπω καλά εγώ από εδώ, στα συστήματα και στις εφαρμογές κτλ. Μπορεί να έχετε και ζωικά πειραματικά μοντέλα, ας πούμε. Αυτά είναι κατά κύριο λόγο θέματα που ενδιαφέρουν τα ερευνητικά κέντρα. Ο τρόπος πάντως που ακολούθησε η ΓΕΓΕΤ, και ήταν η πρώτη φορά που έγινε αυτό, ήταν κατά τη γνώμη μου αρκετά σημαντικός, γιατί έβαλε, προσπάθησε να βάλει τους πάντες μέσα στο καινούριο πρόγραμμα, δηλαδή να έχουν πει την άποψή τους. Μέσα από αυτή τη διαδικασία, καταλαβαίνετε ότι μπορεί να αναδυθούν και στο μέλλον, γιατί αυτό θα έχει μια δυναμική, δηλαδή η πλατφόρμα αυτή θα συνεχίσει να υπάρχει και θα λειτουργεί παράλληλα με το πρόγραμμα. Μπορεί στην πορεία να βγουν και καινούργιοι τομείς. Γιατί αφενός μεν μιλάμε για το χώρο της υγείας, που σημαίνει ότι μπορεί να προκύψουν μέσα σε 5 χρόνια κάποια καινούργια θέματα, τα οποία αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να τα γνωρίζουμε ή δεν είναι σε επίπεδο τέτοιο ώστε να υπάρχουν προκηρύξεις και έρευνα. Και αυτό είναι το ένα. Και αφετέρου ελπίζουμε όλοι ότι ο ιδιωτικός τομέας, στη δική μας την περιοχή μιλάμε κατά κύριο λόγο για φαρμακευτικές εταιρείες και σε ένα ίσως μικρότερο βαθμό για εταιρείες πληροφορικής, μπορεί τελικά να έχουν και αυτές καινούργια ενδιαφέροντα τα οποία θα πρέπει να αποτυπωθούν. Επίσης, το πρόγραμμα θα προβλέψει κάτι το οποίο έχει αρκετό ενδιαφέρον, δηλαδή θα λειτουργήσει παράλληλα με το ευρωπαϊκό. Θα έχει μία πτυχή όπου στους ερευνητές που υποβάλλουν προγράμματα στο ERC, στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο για την Έρευνα, που μπορεί να υποβάλει κάποιος ερευνητής μεμονωμένος και έχουν κριθεί θετικά από άποψη βαθμολογίας, αλλά ο προϋπολογισμός της προκήρυξης δεν κάλυπτε την χρηματοδότηση της πρότασης, θα έρθει η ΓΕΓΕΤ για να χρηματοδοτήσει χωρίς καινούργια αξιολόγηση. Και επίσης, όπως το βλέπετε, προσπαθούν να δημιουργηθούν συνέργειες με τον ορίζοντα. Γιατί παλιά είχαμε δει, και θα το δείτε στην επόμενη παρουσίαση που θα κάνω, θα με ανεχτείτε για 2 παρουσιάσεις εδώ, δεν υπάρχει πάντα συνέργεια με το ευρωπαϊκό πρόγραμμα και αυτό μας δημιουργεί πρόβλημα στις χρηματοδοτήσεις. Εδώ έρχομαι σε ένα άλλο σημείο που αφορά στις ερευνητικές υποδομές. Ξέρετε ότι στον χώρο της βιοιατρικής έρευνας οι ερευνητικές υποδομές είναι η βάση για να μπορέσει να δουλέψει κανείς στα εργαστήρια. Υπάρχει ένας καινούριος εθνικός οδικός χάρτης ερευνητικών υποδομών. Δεν φαίνονται καλά στις διαφάνειες. Αυτά είναι τα έργα, είναι οι ερευνητικές υποδομές που θα έχουν αρχίσει ήδη να υλοποιούνται στην Ελλάδα. Τα περισσότερα από αυτά αποτελούν μέρος ευρωπαϊκών ερευνητικών υποδομών. Και οι υποδομές αυτές θα χρηματοδοτηθούν χωριστά από τα υπόλοιπα, από τις προκηρύξεις. Θα γίνουν ειδικές προκηρύξεις για τις ερευνητικές υποδομές. Ακούγεται ότι είναι και κάτι το οποίο θα ξεκινήσει άμεσα αυτό. Οι προκηρύξεις αυτές θα γίνουν σε 2 φάσεις. Η πρώτη φάση αφορά στις υποδομές που δεν είναι πολύ όριμες, με την έννοια ότι δεν είναι έτοιμες ακόμα να δεχθούν χρήστες. Και θα πρέπει να παρουσιάσουν ένα business plan για το πώς θα ανοίξει η υποδομή στους χρήστες. Και η φάση η δεύτερη, που έχει και τα περισσότερα χρήματα, αφορά κατά κύριο λόγο υποδομές, οι οποίες είναι πιο όριμες, θα μπορούσε να πει κανείς ήδη λειτουργικές, και επομένως είναι σε θέση να δεχτούν χρήστες. Αυτό το είδαμε και πριν. Εδώ έχετε όλα τα links
για το καινούριο επιχειρησιακό πρόγραμμα. Αυτό που ακόμα δεν είναι γνωστό είναι πότε θα γίνουν οι πρώτες προκηρύξεις. Νομίζω ότι εγώ εδώ μπορώ να τελειώσω. Εδώ βλέπετε, μπορεί να ενδιαφέρει βέβαια και αυτό, είναι πώς θα γίνει η κατανομή του προγράμματος χρηματοδοτικά. Αλλά είναι περισσότερο τεχνικό, γιατί ξέρετε ότι για μας που μένουμε στην Αττική δεν είναι πολύ ευνοϊκό το πρόγραμμα. Η Αττική έχει λίγα χρήματα. Δεν ξέρω τελικά πώς το Υπουργείο θα το διαχειριστεί αυτό. Το ΕΠΑΝΕΚ είναι το πρόγραμμα του Υπουργείου, είναι της ανταγωνιστικότητας. Εγώ νομίζω ότι μπορώ να τελειώσω εδώ. Τα είπα πολύ γρήγορα, δεν ξέρω αν έγινα κατανοητή.